Και τώρα στο πρώτο θέμα της ημέρας, με ισχυρή σύσταση για επαναφορά της μάσκας σε κλειστούς χώρους, νοσοκομεία και μέσα μαζικής μεταφοράς, αποχαιρετάμε το 2023, αφού η αύξηση των κρουσμάτων κορονοϊού και γρήπης προκαλούν συναγερμό στους ειδικούς της υγείας. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας πιέζεται σημαντικά με αυξημένες εισαγωγές, ενεργοποιώντας ξανά τα πρωτόκολλα αυτοελέγχου και αυτοπροστασίας για όλους τους πολίτες. Καλώς ήρθες 2021. Η απόφαση της Εθνικής Επιτροπής Λοιμόξεων του ΕΟΔΗ να προχωρήσει σε συστάσεις για χρήση μάσκας σε κλειστούς χώρους, νοσοκομεία και μέσα μαζικής μεταφοράς ξυπνά πικρές μνήμες στους πολίτες, παρότι ακόμα η κατάσταση θεωρείται ελεγχόμενη. Η αύξηση των κρουσμάτων κορονοϊού και γρήπης είχε ως αποτέλεσμα οι ειδικοί να δώσουν διρεκτίβα για την επαναφορά της μάσκας. Παράλληλα, συστήνουν και επικαιροποίηση του εμβολιασμού των πολιτών. Ένα ποσοστό έχει κάνει το επικαιροποιημένο εμβόλιο. Αυτή που έχουν σημασία είναι οι άνω των 64-65 με υποκείμενα νοσήματα, γιατί αυτοί έχουν τα περισσότερα προβλήματα και αυτοί νοσηλεύουν. Όντως υπάρχει αύξηση νοσηλευωμένων στα νοσοκομεία, στις απλές κλίνες, αρκετά συγκριτικά μεγάλη, 40-45% συγκριτικά με τις προηγούμενες εβδομάδες. Έχουμε και διασωληνώσεις, μικρή αύξηση, χωρίς όμως να πιέζεται το σύστημα υγείας όσον αφορά τα περιστατικά COVID. COVID, γρήπη και εποχιακές ιώσεις έφεραν το τετραήμερο της 23ης με 26η Δεκεμβρίου μεγάλες αναμονές στα επίγοντα των παιδιατρικών νοσοκομείων, αλλά και αυξημένες ουρές στα εφημερεύοντα φαρμακεία. Την ίδια περίοδο καταγράφηκαν συνολικά 1.168 νέες εισαγωγές, αυξάνοντας την πίεση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Καθημερινά συνταγογραφούνται πάνω από 1.200 συνταγές αντιοικών φαρμάκων. Εκεί που τον Νοέμβριο ήμασταν γύρω στις 300. Οι υποπαραλλαγές της Όμικρον κρύβονται πίσω από την αύξηση της τάξης του 45% που καταγράφει η COVID-19, με την κατάσταση όμως στα νοσοκομεία να περιγράφεται ευτυχώς ακόμα ως διαχειρίσιμη. Σε κάθε περίπτωση, πρόκειται για σύσταση και όχι για καθολική επαναφορά της μάσκας στις δομές υγείας. Οι ειδικοί εφιστούν την προσοχή για το προσεχές διάστημα, καθώς ο αυξημένος συχνοτισμός ένεκα των χριστουγεννιάτικων και πρωτοχρονιάτικων εορτών εγκυμονεί κινδύνους. Εξάλλου, αυτός είναι και ο λόγος που συστήνεται η διενέργεια τεστ πριν από το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι και άλλες συναισθιάσεις. Φίτη, ζήσαμε και πέρυσι, κύριε Μαραβελίδη, το θυμίζω. Ήταν μια κατάσταση όμως που χρειάζεται οπωσδήποτε προσοχή, γιατί επηρεάζει τις μεγάλες ηλικίες και τους ασθενείς με υποκείμενα νοσήματα, με αποτέλεσμα να βλέπετε να βιώνουμε ακόμα ένα ανεπίτρεπτο αριθμό θανάτων, mm-hmm. που πρέπει πραγματικά να το υπολογίσουμε και να το λάβουμε σοβαρά υπόψη. Το προσωπικό στα νοσοκομεία λιγόστεψε κατά 3.000 σε σχέση με πέρυσι λόγω μαζικών αποχωρήσεων. Προσλήψεις δεν γίνονται και δεν λαμβάνονται μέτρα ανακοπής του μαζικού κύματος φυγής υγειονομικών. Τονίζει ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εργαζομένων Δημοσίων Νοσοκομείων, Μιχάλης Γιαννακός, με την κατάσταση στα νοσοκομεία να αποτελεί μία ακόμα ηχηρή υπενθύμηση των σοβαρών προβλημάτων του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Πάμε τώρα να συνδεθούμε με τον καθηγητή πνευμονολογίας και εντατικής θεραπείας, τον κύριο Θεόδωρο Βασιλακόπουλο. Κύριε Βασιλακόπουλε, καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλησπέρα, κύριε Μαραβελίδη, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας, χρόνια πολλά. Λοιπόν, ακόμα μία φορά ερχόμαστε σε ανάγκη να συζητήσουμε για το θέμα των ιώσεων, του ιού, του κορονοϊού, RSV. Είναι πράγματα τα οποία τις τελευταίες ημέρες, σχεδόν κάθε μέρα στο Δελτίο, μας έχουν αναγκάσει η επικαιρότητα να ασχολούμαστε με αυτά και θυμίζουν χρόνια παλαιότερα τα οποία δεν θέλουμε να τα θυμόμαστε. Οπότε ας ξεκινήσουμε από τα βασικά για να είμαστε ειλικρινείς με τους τηλεθεατές μας. Υπάρχει κίνδυνος, υπάρχει λόγος να χτυπήσουμε το καμπανάκι? Ναι, υπάρχει κίνδυνος, όχι όπως υπήρχε στην αρχή της πανδημίας, αλλά τις τελευταίες 6, 7, 8 εβδομάδες χάνουμε γύρω στους 50 συμπολίτες μας κάθε εβδομάδα από κορονοϊό. Αυτό είναι 200 άνθρωποι το μήνα, ένα ολόκληρο λεωφορείο την εβδομάδα. Και ναι, δεν είναι η 100 τη μέρα που ήταν παλιά, mm-hmm. αλλά είναι μεγάλο το νούμερο και αχρίαστο, τελείως αχρίαστο. Και αυτό συμβαίνει διότι δεν κάναμε δύο βασικά πράγματα. Δεν εκμεταλλευτήκαμε το δώρο της επιστήμης που λέγεται εμβόλιο. Έχει έρθει ολοκένουργιο εμβόλιο για τον κορονοϊό. Δεν είναι πέμπτη, δεν είναι έκτη δόση. Είναι ένα ολοκένουργιο εμβόλιο, ετήσιο. Όπως κάθε χρόνο έχουμε καινούργιο εμβόλιο για τη γρήπη, έτσι έχουμε και καινούργιο εμβόλιο για τον κορονοϊό. Οι ευπαθείς ομάδες, δηλαδή οι ηλικιωμένοι και αυτοί που έχουν υποκείμενα νοσήματα, ακόμα και νεαρότερη ηλικία, πρέπει υποχρεωτικά, όχι με την έννοια του νόμου, αλλά υποχρεωτικά για το καλό τους, για την προστασία τους, να το κάνουν. Αλλά καλό θα ήταν να το κάνουν και πολλοί ακόμα συμπολίτες μας. Δεν έχει γίνει αυτό. Δυστυχώς μόνο 120.000 δόσεις έχουν γίνει μέχρι σήμερα.
που σημαίνει ότι είμαστε πάρα πάρα πολύ χαμηλά. Ειδικά για τους ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας μπορούμε να προσεγγίσουμε σε τι ποσοστό έχουν εμβολιαστεί? Αυτοί που θα έπρεπε να εμβολιαστούν απαραίτητα είναι 2 εκατομμύρια και έχουν εμβολιαστεί 120.000. Μάλιστα, τίποτα. Ούτε τίποτα. Ακριβώς έτσι όπως το λέτε, τίποτα. Άρα λοιπόν πρέπει να δώσουμε μια τεράστια μάχη ενημέρωσης και παρένεσης στους συμπολίτες μας που το αμέλησαν άμεσα να πάνε εμβολιαστούν. Μέσα σε 10 μέρες το εμβόλιο θα φέρει τα αποτελέσματά του. Ο χειμώνας είναι μπροστά. Δεν τελειώνει σε μια εβδομάδα. Άρα πρέπει να το κάνουμε τώρα. Πραχυπρόθεσμα για τις γιορτές, για την φάση που είμαστε τώρα που έχουμε έξαρση. Η μάσκα είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο. Δεν είναι ντροπή να φοράμε μάσκα. Είναι προστατευτικό, όχι υποχρεωτικό μέτρο, αλλά προστατευτικό. Ειδικά όπου υπάρχει συνωστισμός, τα μέσα μαζικής μεταφοράς, τα νοσοκομεία, στα σούπερ μάρκετ, στους οίκους ευγύριας, είτε εκεί που πρέπει να προστατεύουμε ευάλωτους ανθρώπους, είτε εκεί που υπάρχει πολλής κόσμος, είναι πάρα πολύ χρήσιμο να φοράμε μάσκα. Και ταυτόχρονα πρέπει να αυξήσουμε τα τεστ που κάνουμε, είτε όταν έχουμε συμπτώματα, είτε όταν είμαστε επαφή επιβεβαιωμένου κρούσματος. Πρέπει να κάνουμε 1, 2 και 3 τεστ μέχρι να δούμε αν θα βγούμε θετικοί. Γιατί αν βγούμε θετικοί, πρέπει να τροποποιήσουμε τη συμπεριφορά μας. Αν είμαστε νέοι, θα πρέπει να φορέσουμε μάσκα αν βγούμε έξω. Θα πρέπει να μην πάμε στο πάρτι του φίλου χωρίς μάσκα. Αν πάμε, θα κάτσουμε λίγο πιο από μένα, θα φοράμε τη μάσκα μας, να μην κολλήσουμε τους άλλους. Αν είμαστε ηλικιωμένοι ή ανήκουμε σε ευπαθείς ομάδες, πρέπει να διαγνωστούμε, να βγει θετικό το τεστ όσο πιο έγκαιρα γίνεται. Ιδανικά μέσα στις 5 πρώτες μέρες, γιατί τότε έχουμε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με τον γιατρό μας, να κάνει αίτηση και να πάρουμε αντιϊκά χάπια από το κράτος εντελώς δωρεάν, που μειώνουν τρομερά την πιθανότητα να νοσήσω βαριά και άρα να χρειαστεί να πάω στο νοσοκομείο και να κινδυνεύσει η ζωή μου. Και εντάξει, επειδή ειδικά μιλώντας για νέους ανθρώπους που έχουν να πάνε σε πάρτι, να βγουν οτιδήποτε άλλο, αν είναι άρρωστοι, ας κάτσουν καλύτερα σπίτι. Δεν χρειάζεται να πάνε με μάσκα, ας μην πάνε καθόλου. Αλλά εδώ υπάρχει ένα άλλο θέμα, το οποίο το βλέπουμε ξανά και ξανά. Συμπτώματα ασθένειας, κάνουν τεστ κορονοϊού, δεν βγαίνει θετικό. Κάνουν την επόμενη μέρα, δεν βγαίνει θετικό. Έχουν ήδη 2 μέρες συμπτώματα και μετά βγαίνει θετικό το τεστ του κορονοϊού. Τι μπορεί να συμβαίνει? Το ακούω συνέχεια αυτό. Ναι, αυτό το οποίο συμβαίνει την ώρα που αρχίζουν τα συμπτώματα, ο ιός μπορεί να μην έχει αυξηθεί σε τέτοιο νούμερο ώστε το τεστ, το οποίο δεν είναι το πιο ευαίσθητο τεστ, το απλό τεστ, το rapid, θέλει μεγάλη συγκέντρωση ιού για να βγει θετικό. Δεν είναι όπως η PCR, το μοριακό τεστ. Το μοριακό τεστ βγαίνει θετικό σε πολύ μικρότερο ποσό ιού. Δυστυχώς μερικές φορές πρέπει να αυξηθεί η συγκέντρωση του ιού, να έχουμε πολύ υλικό φορτίο, πολλούς ιούς, να σας το πω έτσι, για να βγει θετικό το τεστ. Και μερικές φορές τα συμπτώματα έρχονται πριν βγει θετικό το τεστ. Το δεύτερο που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι οι μισοί άνθρωποι που έχουν κορονοϊό δεν έχουν κανένα σύμπτωμα. Γι' αυτό λέμε ότι αν είμαστε επαφή γνωστού κρούσματος και μάλιστα επαφή που καθίσαμε ώρα κοντά σε κάποιο γνωστό κρούσμα, καλό είναι να κάνουμε 2-3 τεστ, γιατί μπορεί να έχουμε κορονοϊό, να μην έχουμε συμπτώματα, αλλά να μην το έχουμε καταλάβει και να κολλήσουμε αγαπημένους μας ανθρώπους, άλλους συνανθρώπους μας και αυτοί να κινδυνεύσουν. Λοιπόν, εγώ από αυτά που είπατε κρατάω σαν συμβουλή ότι αν είμαστε άρρωστοι, ακόμα και αν δεν έχουμε κορονοϊό το οποίο έχει επιβεβαιωθεί μέσω self-test, καλό είναι να περιμένουμε, καλό είναι να είμαστε πολύ προσεκτικοί για να μην κολλήσουμε και άλλους. Όμως δεν είναι μόνο ο κορονοϊός. Παράκληση να εμβολιαστούμε. Να εμβολιαστούμε, κύριε Μαραβελίδη. Όμως δεν είναι μόνο ο κορονοϊός. Δηλαδή, βλέπουμε ξανά και ξανά ότι ο κόσμος φαίνεται να κολλάει πάρα πολύ εύκολα, ίσως πιο εύκολα και από ό,τι πριν από την πανδημία, διάφορες άλλες ιώσεις. Η γρήπη και η τρέχη είναι και άλλα πράγματα τα οποία, ειδικά για τα μικρά παιδιά, φαίνεται ότι τους έχουν δημιουργήσει φόβο στους γονείς. Τι μπορούμε να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους? Πρέπει να πούμε να μην ανησυχούν. Δεν είναι συχνότερα τα φαινόμενα. Για να καταλάβει ο τηλεθεατής το μέγεθος. Συγκριτικά, από την αρχή του φθινοπόρου μέχρι τώρα έχουμε θρηνήσει 5 θανάτους από γρήπη. 5. Κάθε εβδομάδα θρηνούμε 50 με 60 νεκρούς από κορονοϊό. Άρα καταλαβαίνετε τα νούμερα. Είναι τελείως δυσανάλογα. Ναι, υπάρχει γρήπη. Πάντα υπήρχε γρήπη. Τώρα υπάρχει αυξημένη εγρήγορση. Είναι πολύ καλό αυτό το ότι η κοινωνία ευαισθητοποιήθηκε. Τώρα για πρώτη φορά από πέρυσι μετράμε τον αναπνευστικό συγκυτιακό ιό, τον RSV. Υπήρχε. Δεν εμφανίστηκε φέτος, ούτε πέρυσι.
το μετράγαμε. Τώρα το ξέρουμε, το μετράμε, τον επιτηρούμε. Σε λίγο θα έχουμε και στην Ελλάδα τα δύο διαθέσιμα εμβόλια για τον RSV mm-hmm. που είναι για τους ηλικιωμένους. Έχουμε τρόπους να προστατεύουμε τα παιδάκια μας, τα βρέφη, στα οποία συγγνώμη, ο αναπνευστικός ηγετιακός ιός κάνει πιο βαριές λοιμώξεις. Mm. Είναι πολύ καλό για την κοινωνία ότι ευαισθητοποιείται και έχει εγρήγορση για αυτά τα ζητήματα. Αυτό στο οποίο νομίζω ότι θα πρέπει να δώσουμε λίγο μεγαλύτερη βάση είναι στο να εμπιστευόμαστε την επιστήμη, να πιστεύουμε και να εκμεταλλευόμαστε τις ανακαλύψεις της. Το εμβόλιο, τα αντιϊκά φάρμακα, τα τεστ, ώστε να μειώνουμε τις συνέπειες των ιώσεων. Οι ιώσεις υπήρχαν πάντα, θα υπάρχουν. Το ότι κηρύχθηκε η λήξη της πανδημίας από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας δεν σημαίνει ότι εξαφανίστηκε ο κορονοϊός και δεν υπάρχει. Σημαίνει ότι μπήκε στην ενδημική φάση, άρα πρέπει να μάθουμε να συμβιώνουμε με τον κορονοϊό και όταν ο κορονοϊός κάνει εξάρσεις να έχουμε αντίστοιχες τροποποιήσεις συμπεριφορά μας ώστε οι συνέπειες που θα έχει σε εμάς, στους ανθρώπους, σε απώλειες, σε νοσηλείες να είναι όσο το δυνατόν ελάχιστες. Μιλήσατε ξανά και ξανά για τη σημασία του εμβολιασμού. Είμαι σίγουρος, το γνωρίζετε κι εσείς, ο κόσμος έχει κουραστεί σε ένα βαθμό από τα εμβόλια, αλλά μας βλέπουν τώρα τόσοι άνθρωποι. Τι θα τους λέγατε, ποιες ηλικίες είναι που πρέπει οπωσδήποτε να εμβολιαστούν? Όσοι είναι πάνω από 60 mm-hmm. και όσοι είναι νεαρότεροι, αλλά έχουν προβλήματα υγείας που μειώνουν την άμυνά τους, ανοσοκαταστολή, χρησιμοποιούν φάρμακα ανοσοκατασταλτικά, παίρνουν κορτιζόνη, παίρνουν άλλα φάρμακα mm-hmm. γιατί έχουν ρευματοπάθειες, όσοι έχουν κακοήθειες. Αυτοί όλοι οι άνθρωποι πρέπει απαραίτητα για την προστασία τους να εμβολιαστούν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και δεν μιλάμε μόνο για τον κορονοϊό. Και για τη γρήπη εννοείται. Και μάλιστα οι ηλικιωμένοι, αυτοί που είναι πάνω από 60, φέτος έχουν την ευκαιρία, τη δυνατότητα να εμβολιαστούν με τα καινούργια εμβόλια της γρήπης που απευθύνονται στους ηλικιωμένους, είναι ενισχυμένα. Δηλαδή, επειδή οι ηλικιωμένοι λόγω της γύρανσης έχουν μικρότερη ανοσολογική απάντηση στον εμβολιασμό με το κλασικό εμβόλιο της γρήπης, το ενισχυμένο εμβόλιο βοηθά το αμυντικό σύστημα των ηλικιωμένων να αντιμετωπίσει τη γρήπη πολύ πιο αποτελεσματικά. Άρα πρέπει να απευθυνθούν στον γιατρό τους να τους συνταγογραφήσει αυτό το ενισχυμένο εμβόλιο και να πάνε να το κάνουν έτσι ώστε να προστατευτούν και από τη γρήπη. Πολύ σημαντικό αυτό. Το δώσατε και αυτό θα σας ρωτήσω τώρα μέσα στις απαντήσεις σας. Αλλά θέλω να το συγκεντρώσουμε γιατί το θεωρώ πολύ σημαντικό. Βρισκόμαστε τώρα μέσα στις εορτές. Έχουμε πάρα πολλές συγκεντρώσεις. Έχουμε και τα ρεβεγιόν. Το βασικό πράγμα που γίνεται είναι ο κόσμος να βλέπει γνωστούς φίλους, να πηγαίνει σε συγκεντρώσεις είτε είναι επαγγελματικές είτε είναι εορταστικές και να συγχροτίζεται. Και θέλω να σας ρωτήσω για αυτούς τους ανθρώπους που αναγκαστικά θα πάνε σε αυτές τις συγκεντρώσεις, τι μπορούν να κάνουν για να μειώσουν τις πιθανότητες να κολλήσουν? Ένα δώρο. Πάντα όταν πάμε στις συγκεντρώσεις παίρνουμε ένα δώρο. Το καλύτερο δώρο που έχουμε να κάνουμε στους οικοδεσπότες είναι να κάνουμε ένα τεστάκι πριν πάμε στη συγκέντρωση. Mm-hmm. Αν κάνουμε το τεστάκι και βγούμε θετικοί, δεν θα πάμε στη συγκέντρωση. Αν πρέπει να πάμε, θα φορέσουμε μια μάσκα ή διπλή, ή μια μάσκα υψηλής προστασίας και θα κάτσουμε λίγο πιο μακριά από τους άλλους. Δεν θα κάτσουμε στο τραπέζι να φάμε μαζί. Θα πάρουμε το πιάτο μας και θα πάμε στο καναπέ, ώστε να προστατεύσουμε όλον τον υπόλοιπο κόσμο να μην κολλήσει και να έχουμε ήσυχη τη συνείδησή μας. Μάλιστα. Λοιπόν, όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά, ειδικά το γεγονός να πρέπει όλοι να έχουμε μέσα στο νου μας ότι δεν είναι μόνο ο κορονοϊός. Είχαμε την πανδημία και ασχοληθήκαμε πάρα πολύ με τον κορονοϊό τα προηγούμενα χρόνια, αλλά τώρα πρέπει να εστιάζουμε και να αυτοπροστατευόμαστε και γύρω από όλους τους άλλους ιούς που κυκλοφορούν, γιατί και αυτοί αφορούν τις ευπαθείς ομάδες, τους υπερηλίκους. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί γενικότερα. Και με αυτό, μια γενική αρχή. Παρακαλώ. Αν έχω συμπτώματα από το αναπνευστικό, το να βγαίνω έξω φορώντας τη μάσκα μου, ακόμα και αν έχω αρνητικό τεστ, είναι μια πράξη αγάπης για τους ανθρώπους. Βεβαίως. Γιατί και μπορεί κάποιος να νιώθει δυνατός, να νιώθει νέος, αλλά μπορεί να κολλήσει κάποιον άλλον, ο οποίος θα ανήκει σε μια ευπαθή ομάδα και είναι πραγματικά κρίμα να έχουμε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, κύριε Βασιλακόπουλε, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εμείς σας ευχόμαστε καλές γιορτές και καλό βράδυ.